Hey guys, Άντζελα από και εδώ και σήμερα θα κάνω το Q&A που σας υποσχέθηκα και είμαι εδώ μαζί με τον Ζοβάν, γεια σας. και θα απαντάει μια αυτός ερωτήσεις. Εγώ θα απαντάω για αυτόν, για τον Άγγελο. Και εγώ για μένα. Οκ, ας αρχίσουμε. Πρώτη ερώτηση είναι από τον Δημήτρη. Πότε άρχισε το parkour? Κατά τον Ιούνιο. Είμαι πιο καλός από εσένα στο parkour. Όχι, είμαστε ίσοι και από πότε είμαστε φίλοι. Δεν το ξέρω, δεν θυμάμαι. Και τέλος, πόσο μαλάκας είσαι? Πάρα πολύ. Ναι, εντάξει, είναι πολύ μαλάκας. Τώρα θα απαντήσω εγώ από τον Τζάνκι, από τον ξάδελφό μου, στην πρώτη ξαδέλφη. Πότε άρχισε στο PK και πότε γίναμε φίλοι. Και λέει, χύναμε φίλοι. Έτσι το έχει, ρε. Ανορθόγραφε. Πάντα. Ωραία. Με τον Άγγελο γίνατε φίλοι, από ό,τι θυμάμαι, την τρίτη δημοτικού. Δημοτικού, στο γνώρισα εγώ. Ναι, και πότε άρχισε και πότε... Το PK το είχε αρχίσει πρόπαση. Ναι, Όχι πέρσι. Τον Αύγουστο μαζί. Τι άλλο, μην μου είχαμε στους μήνες, Ιούνιο. Τον Ιούνιο το αρχίσαμε, ήμασταν οι πρώτοι που το αρχίσαμε εμείς. Το σταματήσαμε όμως, αλλά θα το ξαναρχίσουμε. Εγώ σταμάτησα. Λοιπόν, τι δεύτερη, τρίτη ερώτηση από τον Ζοκπαν. Εγώ. Μόνο Ζοκπαν. Πότε άρχισε το YouTube? Πριν μια εβδομάδα, 2, δεν θυμάμαι. Γιατί το άρχισες? Γιατί μ' άρεσε, δηλαδή έβλεπα YouTubers προσωπικά ζήλευα που είχαν το θάρρος να δείξουν τη φάτσα τους μέσα στο διαδίκτυο, ξέρω εγώ, και σε αλήθεια θέλω να το κάνω και εγώ, μ' άρεσε η ιδέα. Και πότε γίναμε φίλοι? Γίναμε φίλοι από την πρώτη δημοτικού. Πραγματικά είμαστε στο ίδιο σχολείο εδώ και 6 χρόνια, μαζί κάνουμε παρέα. Και εγώ τον αλλά μην γράψετε κάτω να φιλικά αγαπιόμαστε. Εσύ που βλέπεις το βίντεο μην έρθει εκεί τώρα. Άμα πια. Και τώρα απαντάω. Αν σε έλεγαν για 1.000.000.000 να σε επιδείξει ένας άντρας, θα το έκανες? Θα μιλήσω για το τσότσο. Εγώ για το όχι, μου πες 2 επιλογές και για σένα θα πω και εγώ για μένα. Ωραίο για τον Άγγελο πρώτα. Για τον Άγγελο. Πες εσύ για τον εαυτό σου. Όχι. Τι θα έλεγα? Ναι. Σε αλήθεια θα έλεγα ναι, γιατί για 1 δισεκατομμύριο να σε βάλει ένας άντρας για... Θα γινώσουν αγκαία, φίλε. Δεν θα γινόμουν και αυτό, δεν το ήθελα. Αυτό δεν θα αναγκαστικά, θα σου δώσω λέει 1 δισεκατομμύριο. Βασικά, ναι ρε, και εγώ αυτή την άποψη είμαι και εγώ. Ναι, δηλαδή θα σου δώσω 1 δισεκατομμύριο, θα σε βάλω στον κόκκο, τελείωσε. Βασικά εγώ δεν ξέρω, φίλε μου. Δεν Είναι ξέρω. δύσκολη ερώτηση. Δύσκολη, άντε, για Εσένα, Διονύση, εσένα το λέω. Ο Άρης μπαίνει σε βαθιά χωράφια. Γαμάς ρε μαλάκα. Γαμάω. Τι να γαμίσω, κάμια γάτα θα να πει, ξέρω εγώ. Παρνομετανάστης. Ναι, ο μονομετανάστης, φίλε μου. Αφιερωμένο να γαμάς γάτες και κατσίκες. Πλάκα. Καλό παιδί είναι το κανάλι. Πάλι ο Γκράγκεν. Πώς σου ήρθε η ιδέα για βίντεο? Γενικά αυτή η ερώτηση την κάνανε πολύ, ρε. Κι εγώ, γιατί άρχισε στο YouTube. Πότε άρχισε το YouTube και γιατί? Είναι ίδια ερώτηση. Ίδια ερώτηση, δεν είναι? Ακριβώς, γι' αυτό πάνε δες μόνος σου άμα θες. Πάνε δες μόνος σου στο κόμμα του Ζοκπαν, άσε με ήσυχο τώρα. Λοιπόν, πρώτη τελευταία ερώτηση από τον MLM Gamer. Πολύ καλό μου φίλος και αυτός. Ναι. Κάνω καλύτερο μάγκη και μη πεις όχι. Όχι, δεν κάνεις. Εγώ κάνω καλύτερο, φίλε μου. Και είναι μια χαρά ήταν. Δεν ξέρω, θα έχεις τελείω πλάκα, γιατί με λέει μη πεις όχι. Και είμαστε.
Σταυρούλα Ζήλη. Και η Σταυρούλα πραγματικά είναι καλό κορίτσι, εντάξει, και μας ρωτάει. Αλλά. Είναι από την τάξη του. Και είναι πολύ καλό. Ποια είναι η καλύτερη σου φίλη? Για τσότσο. Είσαι εσύ πραγματικά, γιατί από την ήρθες Τετάρτη, δημοτικού νομίζω, δεν θυμάμαι πότε ήρθες. Τρίτη, δεν θυμάμαι καλά. Και καλά, συζητούσαμε πιο πολύ. Πιο διαφορετικά, είσαι πιο διαφορετική, έχω να πω κάτι. Είναι σφάγ. Είναι σφάγ, ναι. Όχι εγώ. Και αυτή είναι, πραγματικά, να το πω για πλάκα. Είναι καλό παιδί. Είναι καλό παιδί, βλέπει YouTubers, δηλαδή δεν είναι σαν τα άλλα τα κορίτσια που θα κάνουν μια συζήτηση μαζί τους και θα λένε σήμερα πήρα μια extension. Κοίτα τα νύχια μου. Κοίτα τα νύχια μου είναι χρυσά. Είναι χρυσά. Κοίτα πως το χώνει τα φυλάδες κοπελιά. Οκ. So, αυτό έγραψε, Σταυρό. So guys, αυτό το βίντεο, άμα δείτε κάτω στην ανακοίνωση, είχαν και άλλες ερωτήσεις που απλά με είπαν τα παιδιά μην τις απαντήσεις. Και γιατί δεν γράψα. Και το Zotpan την απάντησα την ερώτηση τη μία, αυτή που έγραφε. Και ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι. Και ένα comment. Bye. Και Γεια σας. τα λέμε!